Αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για την διπολική διαταραχή ή αλλιώς μανιοκατάθλιψη όπως την γνωρίζαμε τα προηγούμενα χρόνια. Όπως την γνωρίζαμε μέχρι παλιότερα, μιλούμε, Λευτέρη, για ένα συνέστημα που πάλεται, για ένα συνέστημα το οποίο περνάει από τη λεγόμενη νορμοθυμία, δηλαδή τη φυσιολογικότητα, θα λέγαμε, σε ένα συνέστημα που περνάει στη μανία, σε ένα συνέστημα που περνάει στην υπομανία σε κάποιες περιπτώσεις, όπως θα δούμε στην πορεία, σε ένα συνέστημα το οποίο περνάει μέχρι και στην κατάθλιψη, στη βαριά κατάθλιψη. Από εκεί και πέρα, να θυμίσω και να πω ίσως τι κοινό μπορεί να έχουν, για παράδειγμα, ο Ernest Hemingway, από εκεί και πέρα ο Francis Ford Coppola, η Kathleen Zeta-Jones, μιλάμε για πολύ γνωστά ονόματα της ηθοποιή, ο Mel Gibson, από εκεί και πέρα, όπως επίσης και ο Frank Sinatra, ήταν όλοι τους διπολικοί. Διπολικοί. Ήταν όλοι τους διπολικοί. Τι ακριβώς είναι λοιπόν η μανία? Πώς θα μπορούσαμε να την περιγράψουμε, μιας και μιλάμε για μανιοκατάθλιψη? Ναι, νομίζω ότι η μανία, καταρχήν, για να δώσουμε έτσι μια διαφορετικότητα, να μιλήσουμε έτσι σε σχέση, να ξεχωρίσουμε τη μανία σε σχέση με την υπομανία. Τι είναι η μανία? Καταρχήν, όταν μιλάμε για μανία, μιλούμε για υπέρμετρη έξαρση, έτσι, πάρα πολύ μεγάλη έξαρση και σαφώς για διαταραγμένη σκέψη. Αντίθετα, η πιο ελαφριά της εκδοχή είναι η λεγόμενη υπομανία, είναι περισσότερο χαρακτηριολογικό και λιγότερο παθολογικό. Έχει παθολογία βεβαίως και αυτή. Από εκεί πέρα, που εκεί δεν υπάρχει διαταραγμένη σκέψη. Στη μανία το χαρακτηριστικό είναι, ξέρεις, ότι υπάρχει μια διαταραγμένη συναισθηματική διάθεση. Δηλαδή, ο μανιακός έχει μια πολύ καλή διάθεση. Τόσο καλή που ακόμα και αυτός ο οποίος θα μπει στη διαδικασία να πάρει συνέντευξη μαζί του, θα αισθανθεί πολύ χαρούμενος, υπερβολικά χαρούμενος και θα αρχίσει να γελάει. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα πάρει τηλέφωνο κάποιον άλλον στις 4 η ώρα τα ξημερώματα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα θυμώσει πολύ πολύ εύκολα. Άρα λοιπόν μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει γενικότερα ένα διαταραγμένο συναίσθημα. Από εκεί και πέρα μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει διωγγωμένη αυτοεκτίμηση. Πιστεύει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός, υπερβολικά σημαντικός. Σίγουρα για ελαττωμένη ανάγκη για ύπνο. Ο μανιακός κοιμάται λίγο. Κοιμάται πολύ λιγότερο από το κανονικό και ο υπομανιακός και αντίστοιχα θεωρεί ότι είναι ξεκούραστος στη διάρκεια της ημέρας. Και είναι ξεκούραστος ή αισθάνεται ο ίδιος ξεκούραστος. Από εκεί και πέρα μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πίεση λόγου. Δηλαδή, ο οποίος μιλάει ιδιαίτερα έντονα, ο οποίος δεν έχει τόσο μεγάλο συνειρμό. Ο οποίος, αν το θέλεις διαφορετικά, αυτή η πίεση λόγου φαίνεται στο ότι τελικά πολλές φορές κάνει διάφορους ηχητικούς συνειρμούς. Πήγα σε ένα φίλο, μου έδωσε ένα μήλο. Αν το θέλεις διαφορετικά, χάνει το συνειρμό του και ξεφεύγει. Αλλά ωστόσο, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αυτή την πίεση λόγου. Διάσπαση προσοχής, σαφώς αυξημένη δραστηριότητα. Εμπλοκή σε δραστηριότητες, οι οποίες δραστηριότητες μπορούν να αποβούν πολλές φορές καταστρεπτικές για αυτόν. Όπως για παράδειγμα, μπορεί να κάνει σχέσεις παράλληλες, εξωσυζυγικές σχέσεις πάρα πολλές φορές. Πίσω από αυτές τις καταστάσεις, δυστυχώς, πολλές φορές είναι η μανία ή η υπομανία για την καλύτερη, για να μιλήσουμε καλύτερα. Όπως επίσης και ασύστολο ξόδεμα χρημάτων, να ξοδέψει χρήματα τόσα πολλά, ούτως ώστε στο τέλος να μείνει χωρίς χρήματα ο ίδιος. Σίγουρα μιλούμε για έναν άνθρωπο, ο οποίος, για ένα συνέστημα, όπως λέγαμε, για μια συναισθηματική κατάσταση, η οποία περνάει από την φυσιολογικότητα στη μανία, δηλαδή σε ένα πολύ πολύ καλό συνέστημα που πάλεται. Και επίσης μπορεί να επιστρέψει στην κατάθλιψη. Τέλος, πρέπει να αναφέρουμε το ότι στις πιο σοβαρές, στις πιο βαριές περιπτώσεις υπάρχουν οι λεγόμενες παραλυρητικές ιδέες, όπου ο άνθρωπος που έχει μανία και όχι υπομανία είναι ο άνθρωπος ο οποίος πιστεύει ότι μιλάει με το Θεό ή ότι είναι ο απεσταλμένος του Θεού. Δηλαδή, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει χάσει πλέον την επαφή του δύσκολες με την πραγματικότητα. Δύσκολες καταστάσεις. Όχι σπάνιες, όχι τόσο σπάνιες. Όχι σπάνιες. Νομίζω ένα ποσοστό, όπως λέγαμε προηγουμένως και πριν βγούμε στο στούντιο, 1% ναι. Είναι τα ποσοστά τουλάχιστον στον πληθυσμό τα οποία. Ένα ποσοστό περίπου στο 1%. Κατά άλλους μιλούμε για ένα ποσοστό 0,8%, κατά άλλους ένα ποσοστό 1,6%. Κατά άλλους, ανάλογα με τη διπολικότητα την οποία θα αναφέρουμε. Και τι διαφέρει η διπολικότητα, ξέρεις. Διπολική διαταραχή, λοιπόν, δύο όψεις. Κάπως έτσι το έχουμε όλοι στο μυαλό. Δύο προφίλ, δύο συμπεριφορές, δύο διαφορετικές προσωπικότητες εναρμονισμένες σε ένα σώμα. Εναρμονισμένες σε ένα σώμα και μιλούμε, Λευτέρη, για εναλλασσόμενους κύκλους μεταξύ μανίας και κατάθλιψης ή υπομανίας και κατάθλιψης. Αντίστοιχα, λοιπόν, αν έχουμε εναλλασσόμενους κύκλους μεταξύ μανίας και κατάθλιψης, για το πούμε πιο απλά, για να γίνουμε και κατανοητοί, μιλούμε τότε για διπολική τύπου 1. Η διπολική τύπου 1 είναι ίσως η πιο σοβαρή κατάσταση, όπου ο άνθρωπος βρίσκεται στη φάση που είναι πιο ανεβασμένος, εντός εισαγωγικών, ας μου επιτραπεί αυτός ο όρος, στη φάση της μανίας, στη φάση όπου αυτός ο άνθρωπος γενικότερα δεν μπορεί να είναι λειτουργικός στην καθημερινότητά του. Από εκεί και πέρα υπάρχει
να περάσει, υπάρχει δυνατότητα ταχύτατα να περάσει ίσως για το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα της ζωής του στο λεγόμενο μείζον καταθλιπτικό επεισόδιο. Δηλαδή να δώσει κατάθλιψη ταχύτατα αυτός ο άνθρωπος. Άρα λοιπόν μιλούμε για ένα συναίσθημα το οποίο πάλεται από το πολύ επάνω στο πολύ κάτω για να γίνουμε κατανοητοί. Επίσης μπορεί να υπάρξει και ένα μεικτό επεισόδιο, δηλαδή ταυτόχρονη εναλλαγή αυτών των καταστάσεων μέσα στη διάρκεια της μιας εβδομάδας. Δηλαδή, μέσα στη διάρκεια της μιας εβδομάδας να έχουμε ταχύτατη εναλλαγή ή ακόμα και στη διάρκεια μιας ημέρας να έχουμε ταχύτατη εναλλαγή μεταξύ αυτών των καταστάσεων. Σαφώς αυτή η κατάσταση είναι αρκετά δύσκολη και αρκετά επικίνδυνη. Όπως είπαμε και προηγουμένως, μπορεί να γλιστρήσει, να κατρακυλήσει ένας άνθρωπος είτε στη χαρτοπεξία, στον τζόγο, πολύ πολύ εύκολα, δεδομένου ότι έχει την αίσθηση του ότι θα τα καταφέρει, έχει την αίσθηση της πολύ μεγάλη αυτοεικόνα τη οποία έχει γενικότερα. Και από εκεί και πέρα μπορεί να κάνει, να εμπλακεί ακόμα και με το ίντερνετ, ειδικά στην περίπτωση που δεν είναι τόσο σοβαρή η μανία, ωστόσο, δηλαδή να κολλήσει εντός εισαγωγικών, να εμφανίσει εθιστική συμπεριφορά απέναντι στο ίντερνετ. Όπως επίσης και μια χαρακτηριστική έτσι, επικίνδυνο, το πιο επικίνδυνο έτσι, πράγμα το οποίο υπάρχει σε αυτή την κατάσταση που υπάρχει σε αυτή τη διαταραχή. Είναι η αυτοκτονία. Αυτό επόμενο ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί μιλάμε, σε ακούω και λες, για περιστατικά και για συμπτώματα μανίας. Ή υπομανίας αντίστοιχα, όπου εκεί μιλούμε για τη διπολική αλλά του Β, δηλαδή μιλούμε για μια διαφορετική κατάσταση. Σωστά, αλλά μου έκανες λόγο και την ύπαρξη βεβαίως της κατάθλιψης, άρα συνεπώς εύκολα θα μπορούσε να ρωτήσει κανείς, το κομμάτι της αυτοκτονίας είναι κάτι το οποίο συνδέεται με την διπολικότητα ή την μανία ή την υπομανία, όπως είπες. Είναι κάτι που συνδέεται ιδιαίτερα πολύ. Μάλιστα, ο διπολικός ασθενής είναι ένας ασθενής που ανάλογα με τη στατιστική, σε ένα ποσοστό από 10 με 20% μπορεί να κάνει αυτοκτονία. Απόπειρα αυτοκτονίας ή ακόμα και πετυχημένη αυτοκτονία. Σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεδομένου του ότι όταν μιλούμε για ποσοστά γύρω στο 1%, άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι είναι αρκετά μεγάλα τα ποσοστά τα οποία προβαίνουν στο απονενοημένο όταν βρίσκονται στη συγκεκριμένη παθολογία. Ουσιαστικά είναι η δεύτερη παθολογία μετά την κατάθλιψη, την αμυγή κατάθλιψη, την ξεκάθαρη κατάθλιψη δηλαδή, που εμπλέκεται με την αυτοκτονία. Κυρίως η φάση στην οποία είναι η πιο επικίνδυνη για τον ασθενή το διπολικό να μπορέσει να κάνει την πετυχημένη αυτοχειρία είναι στη φάση του λεγόμενου εντός αγωγικών ανεβάσματος. Και είναι χαρακτηριστικό γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος όταν βρίσκεται σε κατάθλιψη ίσως δεν έχει τη δυνατότητα, δεν έχει την ψυχική δύναμη, δεν έχει, αν το θέλει διαφορετικά, την αίσθηση, το ψυχικό κουράγιο αυτό το οποίο θέλει, ούτως ώστε κάποιος να προβεί στο απονενοημένο. Όταν αρχίσει ωστόσο και αισθάνεται καλύτερα, δυστυχώς αποκτά αυτό το κουράγιο και πολλές φορές δυστυχώς προβαίνει στο απονενοημένο. Αντιλαμβάνεται, υπάρχουν εκείνη τη στιγμή ψήγματα λογικής, αντιλαμβάνεται ότι αυτό που νιώθει και αυτό που παρατηρεί γύρω του είναι στο φάσμα της διπολικότητας. Εξαρτάται από το πόσες υποτροπές έχει ο καθένας. Και ξέρεις ότι μετά από κάποιες υποτροπές γιατί ο καθένας καταλαβαίνει. Έγκυται και το γεγονός το κατά πόσο τελικά θα ζητήσει και βοήθεια. Γι' αυτό ακριβώς, σε ρωτάω. Ακριβώς. Γιατί εξαρτάται λοιπόν με βάση στατιστική, Λευτέρη, ο καθένας έχει από 4 έως 10 υποτροπές μες στη διάρκεια της δεκαετίας. Άρα λοιπόν μπορεί να μιλάμε για μία υποτροπή το χρόνο ή περίπου για μία υποτροπή στα 2 χρόνια. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει κάποιες υποτροπές γνωρίζει πολύ καλά το πώς θα λειτουργήσει, γνωρίζει πολύ καλά το τι πρέπει να κάνει, γνωρίζει πολύ καλά το πού πρέπει να αποτανθεί. Ένας άνθρωπος όμως, ο οποίος δεν έχει κάνει κάποια υποτροπή, αν το θέσει είναι διαφορετικά στην αρχή του συγκεκριμένου νοσήματος, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν καταλαβαίνει τι του συμβαίνει, ένας άνθρωπος που ο περίγυρός του ίσως τον έχει παρεξηγήσει, ένας άνθρωπος ο οποίος, για παράδειγμα, έχει χαμηλούς ηθικούς φραγμούς, ο οποίος έχει κάνει παράλληλες σχέσεις, ένας άνθρωπος τον οποίο ο περίγυρός τον κατηγορεί για χίλια δυο άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος ίσως δεν καταλαβαίνει το νόσημα το συγκεκριμένο από το οποίο πάσχει. Μάλιστα. Και άρα λοιπόν από εκεί πέρα δυσκολεύεται ακόμα και να το διαχειριστεί. Ποιοι οι παράγοντες της διπολικής διαταραχής, ποια τα αίτια που οδηγούν κάποιο πρόσωπο, κάποιο χαρακτήρα να αλλάξει προς το χειρότερο? Ναι, μιλούμε για παράγοντες, εκκλητικούς παράγοντες ίσως της διπολικής διαταραχής. Άρα ο βιολογικός παράγοντας ίσως είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας, ειδικά για τη διπολική διαταραχή τύπου 1, δηλαδή μανία κατάθλιψη, για να γίνουμε πιο κατανοητοί στους τηλεθεατές. Μιλούμε για ποσοστά άνω από 8-9% μέχρι 25% περίπου, δηλαδή ανάλογα με τη στατιστική έρευνα.
Στη δεύτερη περίπτωση, όπου μιλούμε για εναλλαγές μεταξύ υπομανίας και κατάθλιψης, δηλαδή για τη διπολική τύπου Β, μιλούμε για ποσοστά από 1 έως 5% αυξημένες πιθανότητες του να δώσει κάποιος συγγενής πρώτου βαθμού διπολική διαταραχή. Από εκεί και πέρα, φαίνεται ότι ακόμα και σε μελέτες οι οποίες έχουν γίνει σε δίδυμους υιοθετημένους, μάλλον υπάρχει αυξημένο ποσοστό διπολικότητας, έστω και αν αυτοί έχουν ανατραφεί σε διαφορετικές οικογένειες. Βεβαίως, υπάρχουν, ξέρεις, κάποιοι παράγοντες οι οποίοι πυροδοτούν αυτή την κατάσταση. Για παράδειγμα, τα αγχωτικά γεγονότα που έχει περάσει ο καθένας, οι διαταραχές του ύπνου. Και μάλιστα, ξέρεις, έχει γίνει μια, θα έλεγα, μελέτη και έρευνα, που φαίνεται ότι ο διπολικός ασθενής, ο οποίος προφανώς έχει την προδιάθεση, ο οποίος με κάποιο τρόπο ερωτεύεται, μειώνεται ο ύπνος του και αυτός είναι ίσως και ένας από τους εκκλητικούς, ναι, όχι ο σημαντικότερος εκκλητικός παράγοντας, ο οποίος τελικά θα βοηθήσει το διπολικό ασθενή να δώσει διπολικό περιστατικό, διπολική... Ένας φυσιολογικός άνθρωπος, φυσιολογικός στην έννοια του ότι δεν έχει διπολική διαταραχή, μανιοκατάθλιψη, θα μπορούσε να αντιμετωπίσει, να έρθει αντιμέτωπος βεβαίως με τη διπολικότητα. Ξέρεις, να μιλήσουμε καταρχήν... Από την πίεση της καθημερινότητας ή των γεγονότων, από αυτή την άποψη το λέω. Ναι, θα έλεγα καταρχήν, για να μιλήσουμε ίσως με τη λογική των αριθμών, την αδιάψευτη λογική των αριθμών. Συνήθως το πρώτο περιστατικό είναι σε αρκετά μικρή ηλικία, γύρω στα 20 χρόνια. Ωστόσο, ειδικά για τη διπολική διαταραχή, έχουμε περιπτώσεις που ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ένας άνθρωπος, μπορεί να νοσήσει ακόμα και μετά τα 50 χρόνια. Μάλιστα. Βεβαίως, ίσως θα έχει δώσει κάποια στοιχεία στο χαρακτήρα του. Θα υπάρχουν κάποια στοιχεία στο χαρακτήρα του από πριν, κάποια στοιχεία τα οποία, αν το θέλεις, δεν έχουν ληφθεί σοβαρά υπόψη από το άμεσο, έμεσο, κοινωνικό ή οικογενειακό περιβάλλον, τέλος πάντων, τον περιβάλλον. Και είναι πολύ σημαντικό. Πώς βοηθούμε το διπολικό, έτσι για να το πάμε και λίγο γρήγορα, γιατί πιέζει δυστυχώς ο χρόνος. Θα μπορούσαμε βεβαίως να μιλούμε για πολύ περισσότερη ώρα. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε έναν ο οποίος έχει διπολική διαταραχή? Καταρχήν, ξέρεις, νομίζω ότι σημαντικό είναι, όπως το οποιοδήποτε χρόνιο νόσημα, γιατί είναι ένα χρόνιο νόσημα, το να μπορέσει ο καθένας να αναλάβει την ευθύνη του νοσήματός του. Άρα λοιπόν, με κάποιο τρόπο να καταλάβει το πότε υποτροπιάζει, το αν υποτροπιάζει, το πότε εντός εισαγωγικών ανεβαίνει και το πότε κατεβαίνει. Ναι, μπορεί να το καταλάβει. Μετά από κάποιες περιπτώσεις, στις οποίες ο ίδιος βεβαίως, δυστυχώς αυτό συμβαίνει μετά από κάποιες περιπτώσεις όπου έχει είτε ανέβει είτε κατέβει, εντός εισαγωγικών έχει δώσει, είτε μανιακό ή υπομανιακό, είτε αντίστοιχα καταθλιπτικό επεισόδιο. Μετά από κάποιες λοιπόν περιπτώσεις, ίσως το καταλαβαίνει, αλλά ίσως είναι. Του είναι δύσκολο, το καταλαβαίνει, ναι. Από εκεί και πέρα τον βοηθούμε και τονώνουμε την αυτοπεποίθηση, ειδικά όταν βρίσκεται στη φάση της κατάθλιψης. Τον βοηθούμε στο να οργανωθεί, γιατί ξέρεις, ειδικά ο διπολικός, ο οποίος βρίσκεται είτε στη φάση της μανίας, είτε στη φάση της υπομανίας, διπολική 1 ή διπολική 2, όπως λέγαμε προηγουμένως, είναι ένας ασθενής ο οποίος δεν μπορεί να οργανώσει την καθημερινότητά του. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να οργανωθεί και είναι πολύ πιο εύκολο, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές από αυτήν εδώ τη στήλη, να οργανώσουμε την καθημερινότητά μας παρά να οργανώσουμε το συναίσθημά μας, το οποίο πάλεται και σε αυτή την περίπτωση. Από εκεί και πέρα, είναι πολύ σημαντικό να μπορέσει κάποιος να βγάλει το στίγμα από πάνω του. Μιλάμε για το στίγμα, έχουμε μιλήσει για το στίγμα και ορθά μιλάμε πολύ για το στίγμα. Νομίζω ότι το στίγμα του ψυχικού νοσήματος είναι αρκετά έντονο και στη διπολικότητα. Λοιπόν, κάποιος να μπορεί να μιλήσει, να μπορεί να το επικοινωνήσει αυτό που αισθάνεται και ίσως, αν το θέλεις, να καταλάβει και από τους απ' έξω το πότε αρχίζει και αισθάνεται χειρότερα ή υπερβολικά καλύτερα όταν βρίσκεται στη φάση της μανίας. Και προφανώς το τελευταίο, το οποίο είναι και το πιο σημαντικό ίσως, το να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε, ειδικά όταν καταλαβαίνουμε ότι αυτός ο άνθρωπος ρέπει προς την αυτοκτονία. Και είπαμε ότι η διπολικότητα και η αυτοκτονία είναι δύο έτσι, καταστάσεις, παθολογικές καταστάσεις, οι οποίες δυστυχώς έχουν έτσι ένα. Πολλά κοινά σημεία, δυστυχώς. Διαφωτιστικός όπως πάντα, Νίκο. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ένα καινούριο θέμα μας περιμένει την επόμενη Τετάρτη στις 18:30. Ραντεβού, Νίκο, την επόμενη εβδομάδα. Σε ευχαριστώ και πάλι. Εγώ ευχαριστώ. Πάμε.